Ποια πιστεύετε πως είναι η αξία του εθελοντισμού? Ο εθελοντισμός είναι πολύ σημαντικός για τον άνθρωπο και για την κοινωνία. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο, θα πρέπει να προσφέρεις στον συνάνθρωπο και να του κάνεις με χαρά. Προσφέρεις με χαρά, δίνεις χαρά. Λοιπόν, πιστεύω ότι η αξία του εθελοντισμού γενικότερα έχει να κάνει με το να χτίσεις ένα χαρακτήρα, το ότι να μην περιμένεις πάντα κάτι από μια πράξη σου, κάτι υλικό. Γιατί το συναίσθημα που παίρνεις από αυτό είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο κατά τη γνώμη μου. Ο εθελοντισμός για μένα πιστεύω πως είναι η ανιδιοτελής δραστηριότητα του ανθρώπου που αποσκοπεί όχι μόνο στην ευημερία του συνανθρώπου, όπου ο κάθε άνθρωπος προσφέρει τα κατάλληλα μέσα στον συνανθρωπό του για να του εξασφαλίσει μια καλύτερη ζωή και να τον βοηθήσει ίσως από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Πιστεύεις ότι ο εθελοντισμός σήμερα έχει το σκοπό για τον οποίο δημιουργήθηκε, δηλαδή να προσφέρει βοήθεια εθελοντικά, ή ότι έχει καταντήσει να γίνεται αποκλειστικά για τα κέρδη ή για την αυτοπροβολή? Πιστεύω ο εθελοντισμός τώρα δεν είναι πραγματικά να βοηθήσει, αλλά όπως βλέπουμε, ξέρω εγώ, π.χ. γίνονται εκδρομές και ή πανηγύρια και τα έσοδά τους πηγαίνουν για τους φτωχούς ή και αυτά. Αντί δηλαδή ο άνθρωπος να δώσει από μόνος του τα λεφτά στον φτωχό ή σε αυτό να βοηθήσει, περιμένει αντάλλαγμα για αυτό. Και αυτό είναι που με ενοχλεί εμένα. Προσωπικά θεωρώ ότι ο εθελοντισμός πια έχει χάσει κατά πολύ την έννοια του και τη σημασία του, διότι οι περισσότεροι από αυτούς οι οποίοι τον πράττουν έχουν κάποιο κέρδος από αυτό, παρόλο το ότι δημοσιεύουν. Υπάρχουν εθελοντικές δράσεις οι οποίες γίνονται για να συνεισφέρουν για το καλό των ανθρώπων, αλλά προφανώς υπάρχουν και κάποιες οι οποίες γίνονται μόνο για την αυτοπροβολή. Είναι πιο σημαντικό τώρα που πλησιάζουν οι γιορτές να κάνουμε πράξεις εθελοντισμού? Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να είμαστε εθελοντές καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, ιδίως όμως αυτή την περίοδο όπου πλησιάζουν και οι γιορτές των Χριστουγέννων και τα παιδιά ιδιαίτερα που έχουν ανάγκη να νιώσουν χαρούμενα και να νιώσουν ότι έχουν κάποιον δίπλα τους. Να γίνονται εθελοντικές δραστηριότητες στην περίοδο των γιορτών. Πιστεύω πως ναι. Και κυρίως εκείνες τις περιόδους, διότι το πνεύμα δεν είναι μόνο η ανταλλαγή δώρων και γενικότερα τα υλικά αγαθά, αλλά και η προσφορά βοήθειας συγκεκριμένα στους ανθρώπους, γιατί όλοι οι άνθρωποι δεν βρίσκονται στη θέση που βρισκόμαστε εμείς και αφού έχουμε τη δυνατότητα να βοηθήσουμε έστω με κάτι πολύ μικρό, προσφέροντας μια πολύ μικρή βοήθεια, πιστεύω πως είναι απαραίτητο. Εννοείται πως πρέπει να συνεισφέρουμε κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου. Ίσως μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω στην περίοδο των Χριστουγέννων, έτσι ώστε οι οικογένειες που έχουν ανάγκη για βοήθεια να ελαφρυνθούν λίγο το καιρό των γιορτών. Θεωρώ πραγματικά ότι υπάρχει μια αφορμή με τα Χριστούγεννα να αυξηθεί ο εθελοντισμός, αλλά δεν πιστεύω ότι είναι ο λόγος αυτός, μιας και ο εθελοντισμός θα έπρεπε να υπάρχει μονίμως κάθε μέρα όλο τον χρόνο. Πιστεύετε πως το σχολείο προωθεί τον εθελοντισμό?
Το σχολείο μπορεί να πρημοδοτήσει την ιδέα του εθελοντισμού, δημιουργώντας ομάδες εθελοντισμού και ενημερώνοντας τα παιδιά για την έννοια και τη σημασία της εθελοντικής δράσης. Το σχολείο, εντάξει, προωθεί για μένα σε ένα πολύ μικρό βαθμό τον εθελοντισμό. Δηλαδή πιστεύω ότι μέσω προγραμμάτων και διάφορων άλλων δράσεων θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερη αυτή η πρόοδηση στα παιδιά. Αυτά. Πιστεύω ότι το σχολείο το δικό μας δεν προωθεί τόσο πολύ τον εθελοντισμό, ρε παιδί μου, αν και κατά καιρούς υπάρχουν κάποιες δράσεις, αλλά θα μπορούσε και πολύ παραπάνω να γίνει. Θα συμμετείχατε σε μια εθελοντική δράση που θα διοργάνωνε το σχολείο? Και ναι, θα συμμετείχα σε μια εθελοντική δράση του σχολείου μας. Προσωπικά, ναι, αν είχα την δυνατότητα θα συμμετείχα σε οποιαδήποτε δράση η οποία είναι εθελοντική προσπάθεια. Ναι, θα ήθελα να συμμετέχω σε διάφορες δραστηριότητες στα πλαίσια του σχολείου. Γι' αυτό και είμαι και κιόλας μέλος στην εθελοντική ομάδα. Το βρίσκω ένα πολύ καλό τρόπο ψυχαγωγίας. Συνεργαζόμαστε και με άλλα άτομα. Οπότε συνιστώ και σε άλλους να συμμετέχουν.